Καλημέρα Βερούκα. Τι λέει ρε φίλε? Βάχταν νάχτα. Πριν πόση ώρα ξυπνήσαμε? Βάχταν βάχα τώρα. Βάχταν ώρα. Ωραία, και κάναμε και το πανάκι μας και είμαστε και φρεσκαρισμένοι. Βάχταν. Δεν κάναμε κάποια καπρίλα πάντως. Λίγο χτίσαμε τα κρεβάτια. Λίγο τρόμαξε η κόμενα που με έβλεπε να την παίζω εχθές το βράδυ. Ποιος είναι? Ναι ρε Βερού. Για να δούμε το πάπο. Τι είναι αυτό το πρωινό? Παύλο Πικάσο Κούς. Παύλο Πικάσο Κούς. Παύλο Πικάσο Κούς. Και πόσοι μήνες έχουμε τώρα? 3 ή 4? 4 ενά. Έχουμε 4 ενάτου. 2000 Άμστερνταμ. 11. Αυτά είναι. Καλά ρε, δεν έχει ώρα το Α, ναι, 2000 Άμστερνταμ. Ήταν πάντα ίδιο το ραγνό. Πω, δεν έχω πατάρει.